αυτός είναι στην Αθήνα, τον Χρήστο τον Τουμανίδη. Αγαπητέ Χρήστο, σου μιλάω στον ελληνικό. Καλημέρα από Βέρεια. Καλημέρα Αλέκο. Και εγώ επιτρέψέ μου να σου μιλάω με το μικρό σου. Είσαι και μεγαλύτερος εκεί, οπότε σου επιτρέπω. Να σου πω πως νιώθω σαν να είμαστε κοντά. Ωραία. Όταν ερχόμουν στο ραδιόφωνο και επειδή ενημερώσαμε τον κόσμο ότι θα σε βγάλουμε έξω, ένα πουλάκι γυναικείο μου είπε το εξής. Από ό,τι ξέρω, λέει, ο κύριος ο Χρήστος ο Τουμανίδης είχε ιδιαίτερη γνωριμία με δύο κορυφαίους ποιητές στη χώρα μας, το Ρίτσο και το Λιβαδίτη. Ας ξεκινήσουμε από εδώ, λοιπόν. Μάλιστα. Ναι, κυρίως για τον Γιάννη Ρίτσο έχω να πω πολλά, αλλά μέσα στα πλαίσια της εκπομπής όσα μας επιτρέπετε. Ναι, είναι η πιο σημαντική γνωριμία που έχω κάνει στη ζωή μου, όχι μόνο για το αντικείμενο της ποίησης, αλλά γενικά στη ζωή μου. Τον συνάντησα αρχές του 1970. Συγκεκριμένα στο ημερολόγιο μου είχα γράψει ότι σήμερα είναι η πιο μεγάλη μέρα της ζωής μου. Συναντήθηκα με τον Γιάννη Ρίτσο και είναι Τρίτη, 14 Ιανουαρίου 1975. Τι άλλο να πω, έχω πάρα πολλά. Θα πρέπει απλώς να σημειώσω τι άνθρωπος, το ποιητής είναι γνωστός, ήταν για μένα και είναι ο Γιάννης Ρίτσος. Νομίζω πως σπάνια συναντάει κανείς άνθρωπο με τα χαρίσματα και με την λάμψη του ανθρώπου Γιάννη Ρίτσου. Την καλοσύνη του, την σχεδόν τρυφερή επικοινωνία μαζί μου σε όλο το διάστημα που επτόμουν στο σπίτι του, εκεί στη Μιχαήλ Κόρακα, στον Άγιο Νικόλαο Αττικής. Ήταν σχολείο ζωής και ποίησης. Αν έχω κάνει κάτι, δεν ξέρω πόσο και τι, στην ποίηση το οφείλω στην δική του την μεγάλη φώτιση που μου έδωσε. Μιλάω τώρα και συγκινούμαι γιατί είναι σαν να έχω ήδη μπει στο σπίτι του πάλι. Μια σχέση που κράτησε μέχρι το θάνατό του στα 1990, έτσι δεν είναι? Ναι. Για τον Λιβαδίτη πες μας ένα περιστατικό, γιατί εγώ το ξέρω. Για τον Λιβαδίτη δεν έτυχε, δεν προλάβαμε να συναντηθούμε, ενώ είχαμε κλείσει ραντεβού. Ήταν λίγο πριν το θάνατό του που κλείσαμε το ραντεβού. Ήμασταν γίναμε γείτονες. Εγώ ήμουν στη Μακεδονία, στην οδό Μακεδονίας, και ο Λιβαδίτης επί της Αχαρνών, γωνία με την Υπήρου. Το τηλέφωνο κλείστηκε, το ραντεβού μας κλείστηκε τηλεφωνικά για Σάββατο, αν μπορώ να θυμηθώ, αλλά μας πρόλαβε ο θάνατος, μπήκε στο νοσοκομείο και δεν βγήκε πλέον από εκεί ζωντανός. Έχω όμως πιο μπροστά να πω ότι εγώ άργησα να επικοινωνήσω μαζί του, ενώ ήδη αυτός μου είχε προσφέρει ένα πολύ μεγάλο δώρο όταν έβγαλα την πρώτη μου συλλογή, που έγραψε για αυτήν εγώ χωρίς να το ξέρω, για τα Αστάθμητα το 1978, και το πληροφορήθηκα εντελώς συμπτωματικά, θα έλεγα, μετά από 6 μήνες ότι είχε γράψει για το βιβλίο μου. Είναι η μεγαλύτερη, πώς να πω, η μεγαλύτερη συνεισφορά που μπορεί να έχει κάποιος από έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο της ποίησης, όπως ήταν ο Τάσος Λιβαδίτης. Ωραία. Να αφήσουμε τώρα λίγο το παρελθόν, να πάμε σε σένα. Εσύ από πότε ξεκινάς να γράφεις ποίηση? Γράφω από τα 14 μου χρόνια. Μάλλον ξεκίνησα. Για να γράφω είναι άλλο πράγμα. Θυμάμαι στην Αθήνα, στο Εγάλεο,
λίγο μετά την άφηξή μας οικογενειακώς από την Άουσα, 1975, 1960, και με τις πρώτες μου αναγνώσεις, με τα πρώτα μου διαβάσματα, απετόλμησα να κάνω μήπως μπορώ και εγώ να γράψω κάτι, διαβάζοντας τότε Σολομό, Διονύσιο Σολομό. Ναι, σαν παιχνίδι της μοίρας ήταν αυτό, το οποίο εξελίχθηκε σε μια ενδιαφέρουσα, πώς να πούμε, έναν ενδιαφέρον τρόπο ζωής για μένα. Γιατί είναι τρόπος ζωής η ποίηση. Αυτό θα γίνει και τίτλος στη συνέντευξή στην εφημερίδα μου. Έδωσες πιασάρικο τίτλο. Δεν μου λες, Χρήστο, στα 50 και χρόνια που γράφεις, για πες μας ορισμένα πράγματα για το έργο σου. Δηλαδή ποιητικές συλλογές, ποίηματα, πόσα είναι αυτά, το να τ' άλλο. Πες μας ορισμένα πράγματα. Δεν έχω γράψει πολλά και αυτή είναι και η αρχή μου. Ο λιγογράφος. Ναι. Τα πολλά για μένα, ακόμα και στον τρόπο γραφής, είναι από τα διδάγματα που είχα από τον Γιάννη Ρίτσο. Προσέξτε, από τον Γιάννη Ρίτσο, ο οποίος είναι ο πολυγραφότερος ποιητής στον κόσμο. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος ποιητής που να έχει γράψει τόσα πολλά. Και από αυτόν όμως εγώ πήρα το μάθημα του να είμαι όσο γίνεται ολιγογράφος και η γραφή μου να είναι συμπυκνωμένη. Ξεκίνησα λοιπόν το 1978 με τα Αστάθμητα, 3 χρόνια μετά τη γνωριμία μου με τον Γιάννη Ρίτσο, ο οποίος όταν του πήγα το υλικό της συλλογής μου είπε ναι, προχωρήστε. Και εκείνος μάλιστα βάφτισε και τη συλλογή μου. Η δεύτερη απόπειρες 1981, η τρίτη η ώρα του λιμανιού 1987, αντίστοιξη των άστρων 1987, Κεριά Θιέλης ποίηση με τον τρόπο του χαϊκού 2005, οι Ελεγγύες της Ανατολής 2014 και 2023 με συνοδεία ενός CD, πάνω σε μια χορδή 2017, Εορδαία Γη 2019 και ποίηση Σιωπόσα 2023. Αυτά. Δεν είναι και μικρό, Χρήστο, το έργο, εντάξει, είναι μεγαλούτσικο. Ναι. Λοιπόν, να πάμε τώρα σε μια ερώτηση που είναι κλασική. Στη σημερινή εποχή έχουμε πολέμους, πείνα, δυστυχίες. Καταρχήν η ποίηση έχει να πει κάτι στον κόσμο, έχει να προσφέρει κάτι, για τζάμπα ασχολείται κάποιος ή διαβάζει ποίηση? Όχι μόνο η ποίηση, γενικά οι τέχνες είναι κυρίως για τις δύσκολες περιόδους της ζωής μας και για τις πολύ σημαντικές ιστορικές περιόδους που ζούμε ή ζήσαμε. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλά από τα έργα σε όλες τις μορφές της έκφρασης δημιουργήθηκαν μέσα ή αμέσως μετά από πολύ σοβαρά σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Αν πούμε λοιπόν ότι είναι δύσκολη η εποχή μας, τόσο περισσότερο χρειαζόμαστε την ποίηση, τη μουσική, τη ζωγραφική, όλες τις τέχνες. Νομίζω ότι είναι το πιο ασφαλές αποκούμπι στη ζωή μας η τέχνη. Για μένα τουλάχιστον η ποίηση αυτό είναι. Το πιο ασφαλές αποκούμπι με όλη τη σημασία της λέξης. Μου δίνεις τίτλους τώρα, μου δίνεις τίτλους και υπότιτλους, επειδή εγώ είμαι πιο πολύ γραφιάς. Δεν μου λες, Χρήστο, όσον αφορά τώρα το ρόλο του λογοτέχνη, του ποιητή, του καλλιτέχνη. Γιατί εντάξει είναι το έργο του, αλλά είναι και ο ίδιος. Ποια πρέπει να είναι η προσωπική του στάση, η οποία εκφράζει και με το έργο του, αλλά και συνολικότερα στην κοινωνία. Γιατί ρωτάνε συνήθως και ο πνευματικός κόσμος τι κάνει, τι λέει για αυτά που συμβαίνουν. Εδώ είναι λίγο δύσκολο κανείς να ορίσει το ρόλο ενός πνευματικού ανθρώπου, ενός δημιουργού μέσα στο κοινωνικό γίγνεσθε. Άλλοι λένε πως πρέπει να παίρνει θέση
στα σημαντικά γεγονότα. Και είναι γεγονός αυτό. Το θέμα είναι πώς παίρνει κανείς θέση. Δηλαδή παίρνει τη θέση ενός συνδικαλιστή, για παράδειγμα, ενός αγωνιστή. Εγώ πιστεύω πως για κάθε δημιουργό η συμμετοχή του στα δρόμενα και στο γίγνεσθε της ζωής γίνεται με τον δικό του τρόπο και με τους όρους της τέχνης του. Πιστεύω ότι τότε κερδίζει και η τέχνη και η ίδια η κοινωνία, θα έλεγα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο προσπαθώ να τοποθετήσω κι εγώ εμένα. Αν είμαι κάτι, με αυτό που κάνω δηλαδή. Ωραία. Έχουμε γύρω στο δεκάλεπτο που μιλάμε, νομίζω δεν έχεις παράπονο μέχρι τώρα. Εσύ αν ήθελες, αν ήθελες να προσθέσεις κάτι, γιατί στο τηλέφωνο νωρίτερα κάτι είπαμε, κάτι ήθελες να τονίσεις, να μην στο ρωτήσω εγώ. Θέλω να κλείσουμε με την αναφορά μου σε έναν ποιητή που είχα την τύχη να συναντήσω, το γνώριζα από κοντά το προηγούμενο Σάββατο, και αναφέρομαι στον Θανάση Μαρκόπουλο. Θα μου επιτρέψεις να διαβάσω πρώτα ένα ποίημά του? Εμείς περιμέναμε δικός, αλλά δεν πειράζει. Διάβασε πρώτα του Θανάση και να κλείσεις την εκδόση. Λοιπόν, διαβάζω λοιπόν το «Βραδιά Βερμίου» από το βιβλίο του «Βροχές Βερμίου». Χτίσαμε τις προάλλες μια όμορφη βραδιά με έναν καλό μας ποιητή, να φυσήξει βέρμιο, είπαμε, να δροσίσει λίγο. Η εκδήλωση, παρότι επιτυχής, δεν πήγε καλά. Απουσίασε ο γιατρός, ο φανοποιός, ο δικηγόρος μου. Απουσίασαν τα μέσα ενημέρωσης και οι επίτροποι της ενορίας μου. Απουσίασε ο Μανάβης και ο βιβλιοπόλης μου, ο διευθυντής της δημόσιας βιβλιοθήκης και ο περιπτεράς της συνοικίας μου. Απουσίασαν οι αρχές και οι οδοκαθαριστές απουσίασαν. Οι μαθητές ως και οι συναδέλφοι μου απουσίασαν. Προς στιγμήν κλονίστηκα γρήγορα, όμως αναθάρισα. Όλο θα χωρούσαν όλοι αυτοί αναλογίστηκα. Το ποίημα θα μπορούσε να είχε διαβαστεί και τι κρίμα να το διάβαζα το προηγούμενο Σάββατο στην εκδήλωση τη δική μας. Και για να ολοκληρώσω την άποψή μου για το βιβλίο, για την ποίηση του Θανάση Μαρκόπουλου. Οι βροχές Βερμίου, το Θανάση Μαρκόπουλου, είναι για μένα η καλύτερη ποιητική του κατάθεση. Ποίηση όριμη, αιχμηρή, δυνατή, τρυφερή και απαστράπτουσα. Μέσα στα σπαρακτικά του ποίηματα είδα όλες τις εποχές της καρδιάς, όλους τους ωραίους γκρεμούς της ζωής. Είδα εμένα χαράματα να κατηφορίζω από τις πλαγιές του Βερμίου, πηγαίνοντας από την Άουσα στη Βέρεια. Εκεί που με περίμενε ο ποιητής με τις δικές του εφρόσινες βροχές. Αυτό το έγραψα σήμερα, Αθήνα, 8 Δεκεμβρίου 2023. Ωραία. Έχουμε χρόνο? Έχουμε. Πες και εσύ τώρα ένα δικό σου, πέρα από αυτό που έγραψε και το Θανάση, για να τελειώσουμε. Να καταχρώμε του χρόνου. Θα περιμένει. Ο επόμενος που θα έχουμε στο ραδιόφωνο θα περιμένει. Δεν πειράζει, φίλος είσαι. Του ζητούμε συγγνώμη λοιπόν. Ναι. Πάμε, Χρήστο. Ναι. Πάμε στον εγκλισμό. Ναι, ωραία. Από την ποίηση Σιωπόσα. Το πρόσωπό σου άξαφνα φλεγόμενο φεγγάρι στον καθρέφτη. Έξω η νύχτα παίζει το ταμπούρλο της. Ακούς? Κάθισες πλάι στο παράθυρο να ζήσεις τις στιγμές, να στοχαστείς εκείνα που οδήγησαν μεθοδικά σε αυτό τον εγκλισμό. Η πανδημία της αφής, ο φόβος της αγάπης, είπες και άδραξες τα πινέλα. Πίσω από τη μάσκα είδα το αιώνιο. Υπέθεσα, λογάριασα, συμπέρανα. Το αργοστόλι δεν κοιμάται. Έτσι έγιναν λόγια οι δικοί σου λογισμοί.
Αυτά. Χρήστο Τουμανίδη, σε ευχαριστούμε πολύ για την τηλεφωνική αυτή συνομιλία. Θα ήθελα να είμαστε κοντά, να πίναμε και κανένα τσιπουράκι μετά. Δεν πειράζει. Θα το κάνουμε. Λοιπόν, την καλημέρα μας από Βέρεια, να είσαι καλά και πάντα δημιουργικός. Θέλω να πω κι εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ σε σένα, στο σταθμό και σε όλους τους συνεργάτες σου. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ και σε σένα. Γεια και χαρά.